Αυτή η υπόθεση που θα ασχοληθούμε σήμερα είναι από τις πιο δύσκολες και πιο επικίνδυνες. Σε αυτά τα κτίρια έχουν συμβεί τρομακτικά γεγονότα, όπως τελετές μαύρης μαγείας. Υπάρχουν έντονες δραστηριότητες από πολύ σκοτεινούς ανθρώπους, με θυσίες προς δαίμονες και ψυχών που έχουν περάσει σε εκατότερους κόσμους. Στη ζωή υπάρχουν πολλά μυστήρια. Πιστεύω ότι αυτή η υπόθεση που έχουμε αναλάβει είναι η πιο ανεξήγητη. Τώρα, ένα ορφανοτροφείο παλιό, να είναι... Πάντως η ουσία είναι ότι είναι απίστευτα. Δεν έχω ξαναδεί κάτι τέτοιο. Είναι η πρώτη φορά που βρίσκομαι σε ένα τέτοιο χώρο. Τόσο. Θα δεις τώρα, θα δεις. Τι? Σαν κάτι να έγινε και να φύγανε. Τι? Σαν κάτι να έγινε και να φύγανε. Θα παρατήσει όλα, δηλαδή. Κοίτα εδώ, κοίτα εδώ. Εδώ τα έξω το έχουν. Κεριά από τελετές έχουν λιώσει. Μάλλον. Το μεγάλη τελετή εδώ που είναι. Ας κλειδώνει και αυτό. Αυτά είναι πλάκα. Προσπαθείτε να μην ακουμπάτε πράγματα όσο μπορείτε. Εγώ δεν έχω δει τίποτα. Δεν έχω ξαναδεί τέτοιο πράγμα. Ναι ρε σου λέω, εγώ έχω πάει σε στοιχειωμένα για στοιχειωμένα. Είναι λες και επειδή μου εδώ σου δείχνει ότι και καλά ήρθε. Σαν να φύγαν όλοι και τα παρατήσανε. Γιατί δεν τα μαζέψαν, δηλαδή αν ήταν να φύγουν. Τι έρχονται, γιατί αυτά είναι κλειδωμένα, εμείς τα ανοίξαμε όλα. Να έρθουν να κάνουν μέσα σε αυτό τι. Για τα λεπτά. Οι τελετές μόνο. Αλλά για να λειτουργήσει αποκλείεται σε καμία περίπτωση. Όχι, δεν να λειτουργήσει. Δεν βρούμε κανένα θέμα εδώ μέσα. Πάμε. Τώρα κοπέλα, τώρα. Από εδώ περνάς, η μυρωδιά είναι απέσια εδώ πέρα. Μα ναι, από εδώ περνάς. Εδώ μυρίζει σου φήμη, κοίτα. Ναι. Εδώ που η μυρωδιά είναι... Προσέξτε το. Κοίτα εδώ, φίλε. Και εδώ δεν περνάνε τα σκυλιά, είναι κλειστές. Κοίτα. Κοίτα ρε εσύ. Βλέπεις τι ψοφίμη υπάρχει εδώ. Κόκαλα ρε φίλε. Επειδή μου είχε ένα βουνό με κόκαλα έχει. Κοίτα πώς είναι. Εδώ ρε φίλε. Τι πετάνε για τα σκυλιά τόσο κόκαλο. Ποιος θα μπορούσε να αυτό. Ένας είναι. Τίποτα. Και το ακούστηκε. Εμείς από πού πάμε τώρα. Από εδώ.
Μπες, μπουκάλι. Χωρίς μάτια και χωρίς στόμα. Να κάνω. Αντώνη, Έλα ρίχνω αυτό, Νίκο. φαίνεται. Μέχρι και αυτά έχουμε εδώ. Κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ, κοίτα εδώ. Άσπρο πρόσωπο με μαύρα μάτια. Βλέπεις. Παιδιά, όλο. Πολύ πράγμα, παιδιά, εδώ. Ή εμένα μου φαίνεται από φωνές Θα τα δούμε και στην κάμερα. από μικρά. Ή εμένα μου φαίνεται. Δεν προχωράτε να προχωρήσουμε. Και έχει φάτσες χωρίς μούτρα. Κοίτα εδώ. Το κάδρο αυτό είναι ξεκυλιασμένη χορεύτρια. Και φάτσες χωρίς μούτρα, έχει πολύ περίεργο. Έλα να πάτε στην Ελλάδα. Να δεις απίστευτες μούρες. Έχουν σβήσει τα μάτια όλες. Ναι, το έχουν κάνει σαν σκύλο, βλέπεις. Ναι. Έχουν σβήσει τα μάτια. Αυτά τι είναι, αίματα. Βλέπεις εδώ η χορεύτρια. Όχι, βλέπεις τη χορεύτρια τους έχουν βγάλει σαν την κοιλιά. Τους έχουν βγάλει το πρόσωπο δηλαδή. Εδώ είναι... Σε όλη την εικόνα υπάρχει που έχουν βγάλει τα πρόσωπα. Δηλαδή. Ναι. Και οι ζωγραφίες και στον άνθρωπο. Εδώ κάνει γυμναστήριο. Τι γυμναστήριο, φίλε. Μου κάνει πολύ εντύπωση. Οστά ανθρώπων, διάσπαρτα, μέσα στα δωμάτια ανακατεμένα με οστά ζώων και μια απέσια μυρωδιά θανάτου παντού γύρω μας. Ό,τι πιο ανατριχιαστικό έχω ζήσει σε τέτοιου είδους έρευνες. Ήταν έτσι να βάλουμε μέσα. Όχι. Έτσι ήταν, εμείς το έκανα. Άρα γίνω στο φυλάκιο. Ναι, αλλά αυτό πρέπει να είναι. Με μια εικόνα εδώ. Όχι, άστο, δεν βιλώνεις μετά. Άλλο επίπεδο εδώ. Εσύ βλέπεις πουρτρέτρα. Τι είναι αυτά τα πουρτρέτρα τώρα, φίλε. Εδώ κοιτάξτε τι γίνεται, παιδιά. Αλλά κάτω είναι... Η καινή διαδίκτυα. Το Ινδύσι το χρησιμοποιήσει κάποιο για γραφείο είναι. Έχει πολλά συμβόλαια, ήταν συμβολογράφος, δικηγόρος. Ελάτε να δείτε κάτι εντελώς τρομακτικό. Εδώ έχει ένα πίνακα με τον Ιησού, τη Μαγδαληνή, αλλά δεν έχω ξαναδεί μια τέτοια παράσταση. Έχουν βγάλει τα μάτια από αυτόν που βαστάει τον Ιησού. Είναι σε καμβάδες όλα. Έχει τέτοιο, παιδιά. Έχει κάδρο που το έχουν καλύψει στην πόρτα. Μην δείτε τι έχει. Τι? Έχουμε κανένα ξύλο να το ανοίξουμε. Πρέπει να το ανοίξουμε, ναι. Τι έχει. Είναι σαν πολλά σώματα, σαν κάτι... Έχει ένα πίνακα πίσω από την πόρτα. Σαν τα μάτια αρνητικά κλειστά κάπως έτσι. Άρα φίλε, ποιος είναι να βάλει ένα κάδρο εκεί πάνω Και να το καλύψει. και να καλύψει Αυτό μας έκανε παντού. Σαν... Για βάλε πώς. Και κόκαλο έχει. Και μια έγκυος κούκλα. έγκυο. Ή πέθανε και πρίστηκε.
Εκεί κοίτα πόσο μπορεί να είναι. Με το που άνοιξες, Κοίτα. Ναι. Έχει δραστηριότητα έντονη εδώ μέσα. Να το δείτε. Κάτι πιάνω να κάνει. Δεν ποιος ήταν. Δεν κάνω μια τροπή κανένα. Αφού ακούστηκε. Σφύριξε κανονικά. Εσύ να γερμός. Τι δείχνει τώρα αυτό, ότι έχουμε κάτι μαζί. μεταλλαγές. Έχει πάνω ρίχτο. Προφανώς, παιδιά, βάρεσε πάμε. Αυτό τι βλέπει. Ενέργεια βλέπει αυτό. Ναι. Ή μαγνητικό πεδίο. Έχω βάλει μαγνητικά πεδία. Κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ. Το έχουν ήδη. Κοίτα. Να το. Κοίτα. Παιδιά, ανεβαίνουν οι ενδείξεις Και κουνιάει. κουνιέται η πόρτα. Άρα υπάρχει κάτι εδώ. Αυτό πάνω κοντά. Κοίτα πώς κάνει. Τώρα πάλι δεν κουνιέται και δεν έχει ενδείξεις. Προφανώς Κάνει κάτι κορυφός. με το που κάνει κάποια κορύφωση κουνιέται η πόρτα. Αυτό τώρα δεν είναι σύμπτωση. Εδώ για βράδυ θα πάθεις Μην είσαι από καρδιά. ψυχολογικά. Πας στο Δαφνί Αυτό κατευθείαν. το βράδυ εδώ. Να μην Θα έχουμε, ναι. Κάθεσαι. Κάτσε και σε χειρότερο. Έχω Έχει κάτσει. δει χειρότερο. Έχω δει πολλές, όχι χειρότερο σαν χώρο, όχι, αλλά έντονες δραστηριότητες έχω δει πολύ χειρότερες. Με πράγματα όμως δεν θέλω. Με πράγματα να μετακινούνται, να πετάγονται, Δεν ξέρεις το βράδυ. Αυτό σου λέω ότι δεν ξέρεις Πώς τώρα. γίνεται να πετάγονται τα πράγματα, ρε. Γιατί μπορούν να επιβάλλουν στην ύλη. Αυτή τη Κάθεσαι στιγμή και 3 η ώρα, ξέρω εγώ, 3 και κάτι. έχω κάτσει και όλο το βράδυ. Μένα. Κάθομαι και όλο το Εκείνη την βράδυ. ώρα, Αλλά εδώ άμα ακούσεις ένα μπαμ το βράδυ, Τελάπατες όλα. πας μετά. Πας για πράγμα. Θα δω πώς θα βγούμε τώρα από εκεί πέρα. Θα βγούμε το θέμα. Ναι. Καλά μπήκαμε. Καλά μπήκαμε, πηδήξαμε. Πώς ανεβαίνεις εκεί πέρα στον κρεμό. Έχει κρεμό από κάτω. Το κτίριο αυτό, μέσα από ιστορικές αναφορές, φαίνεται ότι χρησιμοποιήθηκε ως μοναστήρι. Δεν βρέθηκαν όμως τα απαραίτητα στοιχεία ώστε να μάθουμε την ιστορία του από την αρχή πουθενά. Και γιατί ενώ αυτό το κτίριο κατασκευάστηκε ως οίκος του Θεού, κατέληξε να γίνει μια πύλη της κολάσεως. Καλύτερο μέρος για να μάθουμε περισσότερα δεν υπάρχει άλλο από το Άγιο Όρος. Λοιπόν, φτάσαμε στο γραφείο προσκυνητών. Έχουμε πάρει τα διαμονητήρια και πάμε για τις γραμμές τώρα, τις ακτοπλοϊκές γραμμές, για να περάσουμε στο Άγιο Όρος. Εδώ είναι λοιπόν το που έρχονται και παίρνουν τα διαμονητήρια. Έχουμε φτάσει στο Άγιο Όρος και θα μείνουμε σε διάφορα μοναστήρια για να λύσουμε αυτό το μυστήριο που αφορά την υπόθεσή μας. Ίσως κάποιοι γέροντες που θα συναντήσουμε θελήσουν να μας βοηθήσουν και να μας πούν όλη την ιστορία. Εδώ υπάρχουν άνθρωποι φωτισμένοι που έχουν έρθει κοντά στο Θεό και σίγουρα έχουν απαντήσεις σε όλα αυτά τα μυστήρια και ανεξήγητα που συμβαίνουν στον κόσμο μας. 5 το πρωί ξυπνήσαμε για τη λειτουργία. Σε λίγο ξεκινάει η λειτουργία. Κάθε συνάντηση που κάνουμε με τους φωτισμένους γέροντες των μοναστηριών έρχομαι όλο και πιο κοντά στο να κατανοήσω τους πνευματικούς κόσμους. Παράλληλα, αρχίζω να συλλέγω σημαντικές πληροφορίες για την υπόθεσή μας και καταλαβαίνω ότι έχω να αντιμετωπίσω κάτι πολύ σκοτεινό και επικίνδυνο. Οι συμβουλές των γερόντων
είναι να μην ξαναπάω σε αυτό το παλιό μοναστήρι. Όπως χαρακτηριστικά αναφέρουν, είναι το σημείο που ξεκινάει η κόλαση και είναι η απαγορευμένη ζώνη. Όσοι βρέθηκαν εκεί είχαν πολύ άσχημο τέλος στη ζωή τους. Έμεινα περίπου 4 μέρες στο Άγιο Όρος και συζήτησα με γέροντες. Έψαξα παλιά έγγραφα, διάβασα ημερολόγια μοναχών και επιστολές που έστειλα στο Άγιο Όρος για ευλογίες και βοήθεια. Ανατριχιαστικές περιγραφές που ένιωσα να σκοτεινιάζει η ψυχή μου στην κάθε σειρά που διάβαζα. Μέσα από τις μαρτυρίες τους έζησα ό,τι πιο τρομακτικό έχω νιώσει. Μια ιστορία που εμπλεκομένοι είναι τόσο πολλοί που δεν ξέρω από πού να ξεκινήσω να αναφέρω. Ιερείς που αποστάτησαν, πολιτικοί, επιχειρηματίες, ανθρώποι με εξουσία που δεν έδιναν καμία αξία στην ανθρώπινη ζωή. Δεσμεύομαι να αναφέρω δημόσια όλα αυτά που έμαθα, γιατί είναι τόσο ακραία και τόσο πέρα από τα όρια της λογικής που φοβάμαι ότι αν αναφέρω κάποια γεγονότα θα βρεθώ σε πολύ δύσκολη θέση και με συνέπειες σε κοντινά μου πρόσωπα. Κοίτα κάτι περίεργο εδώ. Ένα τροχόσπιτο που το έχουν χτίσει. Έχουν βάλει σκεπή και πέτρες γύρω-γύρω. Και δεν είναι το μοναδικό, έχει πολλά τέτοια μέσα στο χώρο που βρισκόμαστε. Πάμε να δούμε και τα άλλα. Δεύτερη φορά που έχω έρθει στο ίδιο σημείο. Προσπαθώ να έρθω όσες περισσότερες φορές μπορώ για να συλλέξω πολλά στοιχεία και να έχω μια ολοκληρωμένη εικόνα στο τι συμβαίνει σε αυτό το χώρο. Λοιπόν, εδώ είναι μία από τις πολλές εισόδους που έχει το κτίριο. Διάλεξα να επιλέξουμε αυτήν γιατί πάμε προς το κέντρο του κτιρίου, οπότε μπορούμε να απλωθούμε μέσα και να δούμε όλο το κτίριο με μια έτσι πρώτη εικόνα. Ακολούθησε να δούμε. Εντάξει, με το μπαίνεις σε αυτό το χώρο, αμέσως αισθάνεσαι την ανατριχύλα, έτσι. Η μυρωδιά και η αίσθηση εδώ μέσα είναι το κάτι άλλο. Από η βρώμα είναι αφόρητη εδώ πέρα. Κοίτα τι γίνεται εδώ μέσα. Δεν έχει καμία λογική όλα αυτά τα αντικείμενα που βρίσκονται σε αυτό το χώρο. Ο χώρος αυτός δεν ταιριάζουν τα πράγματα. Είναι σαν να είναι σε άλλες εποχές, να έχουν ανακατευτεί εποχές. Κοίτα τι βρήκα. Γαμάτα, αυτό το κρατήσω. Αυτό μου άρεσε πολύ και θα το πάρω σαν θύμα. Ένα σκύλος. Επίθεση σκύλου. Πού βρέθηκε αυτός? Τίποτα, ξαφνικά εμφανίστηκε ένα σκυλί που δεν έχει καμία σχέση με αυτό που είδαμε έξω. Κοίτα, δύο ίδια. Αυτά τα κρατήσω σαν ενθύμιο. Θα τα βάλω στη τσάντα μου. Στην τσέπη μου μάλλον.
Κοίτα πόσα πράγματα έχει εδώ μέσα. Καλά, έλα εδώ να δεις. Κοίτα εδώ κούκλες. Ψόφισε κούκλα. Σέβει και ένα χέρι, πόδι. Κοίτα εμφάνιση. Έλα εδώ να δεις, φίλε, αποκεφαλισμένες κούκλες. Κοίτα όψεις. Μα δεν έχω ξαναδεί τέτοιες κούκλες. Σαν οικογένεια. Σαν να θέλουν κάτι κι άλλες. Κοίτα απέναντι. Εντάξει, είναι τελείως ανατριχιαστικά όλο αυτό εδώ. Κοίτα, στολισμένες κούκλες με έναν τρόπο τέτοιο τώρα περίεργος. Και αποκεφαλισμένοι. Ξέρω να πρόσεξες, παντού υπάρχουν αυτά τα από αθάνατος είναι αυτά ή από αλόι, δεν ξέρω. Παντού έχει τέτοια κρεμασμένα. Είναι από κάποια φυτά πιθανόν. Βλέπεις ότι έχει παντού φυτά, αυτό το φυτό, παντού, σε όλο το σπίτι. Τώρα πες μου τι λογική έχει αυτό το πανέρι με κούκλες σε αυτό το σπίτι. Παιχνίδια. Και αποκεφαλισμένα. Κοίτα, όλα είναι όλα χωρίς κεφάλι. Αποκεφαλισμένα όλα. Άνθρωπος, βλέπεις με γουρουνιού. Τι είναι αυτό ρε. Wow. Ωρε φίλε, τι γίνεται εδώ μέσα. Αυτό μάλλον. Ο Αχιλλέας. Κοίτα πορσελάνες, κοίτα ποτήρια. Ρε φίλε, κάτι περίεργες φάτσες. Είναι από τα πιο μυστήρια σπίτια που έχω δει. Κοίτα, τζάκια, εδώ πρέπει να ήταν κουζίνα. Τι γίνεται εδώ. Πω βρώμα.
Γυμναστήριο. Τι λογική έχει ένα γυμναστήριο μέσα σε ένα τέτοιο χώρο? Είναι ένα κτίριο εδώ, ρε παιδί μου, που δεν έχει λογική, δεν έχει δομή. Δηλαδή, έχει παιδικά δωμάτια, σαν παιδική, σαν να είναι ένας παιδότοπος, σαν να ήταν κάποιο νηπιαγωγείο. Μετά έχει γυμναστήριο. Ποια είναι η λογική σε ένα νηπιαγωγείο να υπάρχει και γυμναστήριο μέσα? Μετά έχει έργα τέχνης κάπου, δωμάτια. Μετά έχει με πηλούσαλα που φτιάχνουν. Μετά έχει δωμάτια, κρεβατοκάμαρες. Δηλαδή, δεν έχει λογική όλο αυτό. Είναι, αισθάνεσαι με το μπαίνεις μέσα αμέσως, να σε διαπερνάει ένα ρεύμα, έτσι, μια ανησυχία. Εγώ δεν έχω ξαναδεί κάτι τέτοιο στη ζωή μου. Σε όσους έρευνες έχω κάνει τόσα χρόνια, δεν έχω αντιμετωπίσει ποτέ τέτοια κατάσταση άλλη. Και επειδή δεν είναι η πρώτη φορά που έχω έρθει, είναι και άλλη φορά, έχω δει ότι κάτι δεν πάει καλά εδώ. Και δεν πάει κάτι καλά πολύ έντονα, έτσι. Δεν είναι κάτι μια απλή υπόθεση. Ο ψυχοπαθής με το πριόνι. Κοίτα σίδερο. Έχεις ένα τέτοιο σίδερο? Αυτό πυρωνόταν στο μαγκάνι και σιδερώνουμε με αυτό. Φαεράζω, μαλάκα. Εδώ είναι μια άλλη είσοδο κτηρίου. Γενικά το κτίριο έχει πολλές εισόδους από διάφορες πλευρές που δεν επικοινωνούν μεταξύ τους. Άλλο ένα περίεργο που είναι ότι το κτίριο δεν επικοινωνεί μεταξύ του. Φαίνεται σαν ένα, αλλά είναι διαφορετικά. Κοίτα εδώ τώρα. Έλα εδώ να δεις κάτι. Δηλαδή σε ποιο παιδότοπο θα υπήρχε αυτό εδώ? Και ένα σκυλί στο μεταξύ που μπαίνει παντού μέσα στα πλάνα. Κάνει μαζί μας έρευνα. Κοίτα εδώ, με τι λογική? Κοίτα εδώ έχει παιδικά μέσα. Φαίνεται σαν να ήταν κάποιος παιδότοπος. Ποιος παιδότοπος μπορεί να έχει τέτοιες κούκλες? Και κοίτα και εδώ, κάτι που είδα. Πύληνο, έχεις ξαναδεί τέτοιο? Περίεργες κούκλες, περίεργα παιχνίδια. Και παντού αυτά τα φυτά, παντού. Έχω ξαναδεί τέτοιο πράγμα.
Κοίτα κάτι απίστευτο που συμβαίνει. Έχεις ξαναδεί δωμάτιο που να είναι γύρω-γύρω όλο με πόρτες? Δεν υπάρχει καμία λογική για τις πόρτες αυτά. Και πρόσεξε τις ζωγραφιές που έχει σαμπίλες πάνω. Σαν να ανοίγει να περνάει σε μια άλλη διάσταση. Και όλα έχουνε, κοίτα από κάτω. Δεν έχω ξαναδεί τέτοιο πράγμα. Γιατί να έχουνε πόρτες παντού? Είναι το δωμάτιο και πάνω ψηλά, κοίτα εδώ. Δεν υπάρχει λογική σε αυτό το πράγμα. Και ανοίγεις και είναι τείχος, δεν είναι κάτι. Καρφωμένες αυτές. Έχει τείχο. Δεν είναι καμία λογική αυτό το πράγμα. Γιατί να έχει ο τείχος πόρτες? Από τα μέσα και πάνω, από τη μέση και πάνω είναι παράθυρα και από κάτω είναι, έχει τείχους. Όπως είναι απέναντι, δες απέναντι να δεις. Είναι στο ίδιο μοτίβο. Λες και είναι, διαδραματίζεται κάτι με ψυχές, με πόρτες, πύλες. Είναι πόρτες για να κρύψουν το παράθυρο, να κάνει σκοτάδι. Είναι ακριβώς όπως απέναντι. Κοίτα απέναντι τι συμβαίνει. Λες πως είναι χτισμένο γύρω-γύρω και πάνω έχει κενά. Και πάλι πόρτες έχουν βάλει γιατί για παράθυρα. Δεν υπάρχει καμία λογική σε αυτό το κτίριο. Η αρχιτεκτονική του μέσα δεν έχει καμία λογική. Είναι πέραν από τα λογικά και από την αντίληψή μας, ρε παιδί μου. Δεν υπάρχει κάτι τέτοιο πουθενά άλλο για να το συγκρίνουμε. Ντουλάπες με μαύρα ρούχα. Τα ρούχα. Κοίτα εδώ η κρεβατοκάμαρα. Αυτή πρέπει να είναι παιδικό κάτι. Πιθανό να ήταν παιδική κρεβατοκάμαρα. Γιατί να είναι για ζευγάρι αποκλείται, έχει 2 στρώματα μέσα, θα ήταν διπλό το στρώμα. Εδώ είναι εκτός κτηρίου, γεννή έξω το κτηρίο. Κοίτα κάτι κουλά που έχει. Κοίτα εδώ, πόρτα στην πόρτα. Πόρτα και έχει άλλη πόρτα και άλλη πόρτα. 3 πόρτες. Σαν να δείτε 2 πράγματα. Πάμε να δείξουμε και μία γρήγορα τα πάνω, που είναι πιο εντυπωσιακά απ' όλα. Και μετά περιμένουμε να βραδιάσει. Πάμε και στο άλλο κτίριο να δούμε. Άλλες πύλες από εδώ. Άλλη πλευρά τώρα του κτηρίου που πάλι δεν επικοινωνεί με το υπόλοιπο. Ελάτε να δείτε. Κοίτα εδώ. Οι πύλες των κολάσεων, Λες και μπαίνεις στην κόλαση, είναι.
Εδώ τώρα κοίτα τι εκπληκτικό συμβαίνει. Εδώ πίσω από αυτή την πόρτα υπάρχει ένας πίνακας που είναι ολόκληρη η κόλλαση ζωγραφισμένη και από πάνω έχουν βάλει παντζούρι που κλείνει. Σαν πόρτα. Δεν έχω ξαναδεί τέτοιο πράγμα στη ζωή μου. Άμα έρθεις από εδώ φαίνεται, είναι σαν την κόλαση του Δάντη, δείχνει λίγο ότι είναι. Έλα να το δεις. Και έχουν βάλει παντζούρια από πάνω, σαν πόρτα να κλείνει. Ποια λογική δηλαδή μέσα από έναν τοίχο να υπάρχει ο πίνακας και από πάνω να υπάρχει πόρτα που να κλείνει. Όπως τελικά εδώ κρύβει πάρα πολλά μυστικά. Όπως τελικά δεν είναι έτσι όπως φαίνονται τα πράγματα. Είναι ακόμα χειρότερα και πιο σκοτεινά. Έλα να δεις εικόνες με τον Ιησού που δεν έχω ξαναδεί ποτέ. Κοίτα εικόνες του Ιησού. Κοίτα μορφές. Πως τελικά εδώ το σπίτι αυτό κρύβει κάτι πολύ σκοτεινό, αλλά τόσο που δεν μπορεί να φτάσει ούτε το μυαλό μας. Ένα γραφείο. Κοίτα εδώ. Συμβόλαια. Αγωγές. Δεν έχουν λογική όλα αυτά. Πως τελικά έχει να κάνει με σατανιστές υψηλών κλιμακίων ή κάποιες οργανώσεις σε πολύ ψηλή κλίμακα. Γιατί όλα αυτά δεν γίνεται από 2 σατανιστές, 3 που συγκεντρώνονται έτσι 5 φίλοι, 10 και κάνουν μια τελετή. Εδώ μιλάμε για κάτι πολύ οργανωμένο και για κάτι πολύ σκληρό. Και πολύ σκοτεινό βέβαια. Ίσως να είναι η μοναδική ιστορία στην Ελλάδα τόσο σοβαρή. Μπορεί να είναι η κεφαλή όλων αυτών που ασχολούνται με το θέμα του σατανισμού. Εδώ πρέπει να ήτανε ή και ακόμα μπορεί να είναι, γιατί βλέπουμε ότι υπάρχει δραστηριότητα. Κάποιοι έρχονται. Να είναι το κεφάλι, η διοίκηση όλων αυτών. Και άλλο γραφείο εδώ. Είναι από τα πιο μυστήρια σπίτια που έχω ερευνήσει. Είμαι τόσα χρόνια στις έρευνες, είτε για τα παραφυσικά φαινόμενα, είτε για τα πολύτιμα αντικείμενα. Δεν έχω ξαναδεί πουθενά στην Ελλάδα κάτι αντίστοιχο, κάτι παρόμοιο με αυτό. Και όλα τα στοιχεία που έχω συλλέξει με οδηγούν σε ένα συμπέρασμα. Ότι εδώ μέσα υπάρχει ένα πολύ σκοτεινό μυστικό. Αν αυτό είναι το κέντρο των σατανιστών, εδώ τι γίνεται? Δεν είναι ότι έρχονται κάποιοι τύποι και κάνουν τελετές. Εδώ ανοίγουν πύλες και συνδέονται με πνευματικούς κόσμους. Και αυτό είναι το τρομερό και το πιο ανατριχιαστικό. Ότι δεν είναι ότι κάνουμε μια τελετή, αυτοί που συγκεντρώνονται εδώ και κάνουν προς τον Θεό το δικό τους, το σατανά, είναι ότι ανοίγουν πύλες και περνάνε οντότητες από άλλες διαστάσεις, πνεύματα. Εμένα τα στοιχεία σε αυτό το συμπέρασμα με έχουν οδηγήσει και είμαι 100% σίγουρος ότι εδώ μέσα μπορεί να συμβαίνουν πολλά τραγικά πράγματα. Αυτό το σπίτι δεν κατοικείται πλέον από ανθρώπους, αλλά από πνεύματα. Και είναι 100% σίγουρο αυτό που λέω. Και εύχομαι να κάνω λάθος και το βράδυ που θα μείνουμε όλη τη νύχτα εδώ να διαπιστώσουμε ότι έχω κάνει λάθος στις εκτιμήσεις μου.
Ερχόμαστε λοιπόν για τρίτη φορά. Θα είναι μια καλή επιλογή να στήσω τον εξοπλισμό να πάρω μερικές μετρήσεις. Λοιπόν, τώρα σε πρώτη φάση θα βάλω κάποια όργανα μετρήσεων να δω αν υπάρχουν κάποιες εκπομπές, κάποιες δραστηριότητες στο χώρο. Θα χρησιμοποιήσω κάποια όργανα φορητά τώρα σε πρώτη φάση. Και στη συνέχεια θα δω πώς θα το ερευνήσω. Θα δούμε λοιπόν πιάνει κάποιες εκπομπές. Λοιπόν, εδώ θα τα αφήσω αυτά τα όργανα, παρακολουθούμε τις ενδείξεις όσο κάνουμε έρευνα και θα τα πηγαίνουμε από δωμάτιο σε δωμάτιο. Λοιπόν, αυτός είναι ο χώρος. Εδώ λοιπόν είναι ό,τι πιο περίεργο έχω δει στη ζωή μου. Υπάρχει ο πίνακας της κόλασης και από πάνω έχουν χτίσει, μάλλον έχουν τοποθετήσει μία πόρτα ανοιγόμενη. Δεν ξέρω για ποιο λόγο χρειάζεται να το κλείνουν και να τα ανοίγουν. Είναι σαν μπατζούρια κάτι. Είναι ό,τι πιο περίεργο έχω δει. Αυτό το είδα και τις προηγούμενες φορές και μου έκανε εντύπωση που ήρθα. Όπως όλες οι φωτογραφίες, τα κάντρα που υπάρχουν εδώ μέσα, είναι υποτίθεται χριστιανικά και δεν έχω ξαναδεί σε τέτοιες στάσεις το δράμα του Ιησού και με τέτοια μορφή τον Ιησού και με τέτοιες μορφές γύρω από τον Ιησού. Εντάξει, έχω πάντα όσες φορές έρχομαι και το σκυλί παρέα.
Ό,τι πιο περίεργες κούκλες. Κοίτα εδώ κούκλες εδώ. Κοίτα μέσα εδώ έχει και άλλες κούκλες πεθαμένες. Αποκεφαλισμένες. Μαζί με κόκαλα οστά. Έλα εδώ να δεις τώρα ό,τι πιο περίεργο. Υπάρχουν οστά μέσα σε μια κούκλα. Πώς είναι δυνατόν, δηλαδή, για ποιο λόγο να υπάρχουν οστά στην κούκλα? Και είναι μια κούκλα νύφης. Βλέπεις το νηφικό, σαν τούλι. Έχει αυτό το σπίτι πολλά περίεργα. Αλλάξουμε λίγο θέση. Κοίτα, κάποια αντικείμενα έχουν περισσότερη εκπομπή ενέργειας από άλλα. Δεν φτάνω τον πίνακα να δω. Κοίτα ο πίνακας. Εδώ κορυφώνει σε κάποια σημεία. Εδώ κορυφώνει. Στον καθρέφτη. Πολύ. Το ακούς αυτό? Στο μπουτσό είναι αυτό. Μεγάλες ανακυμάνσεις. Κοίτα εδώ. Μερικά σημεία πολλές ενέργειες αποτυπώνονται σε πράγματα. Δηλαδή, αν κάποιος έχει που είναι ζωή, χρησιμοποιεί ένα αντικείμενο συγκεκριμένο, φορτίζει αυτό το αντικείμενο με δικές του συχνότητες, με δικιά του ενέργεια πάνω. Ακόμα και όταν πεθάνει, για πολύ μεγάλο διάστημα, μένουν αυτές οι ενέργειες πάνω στο αντικείμενο. Προσπάθησε να είσαι λίγο ψύχρεμος και μην κάνεις θόρυβο, να καταλαβαίνουμε λίγο τους θορύβους.
Άκου πως άλλαξε ο αέρας και πως δαιμονίζεται ο αέρας έξω. Όσο μπήκα. Από την ώρα που μπήκαμε μέσα. Όσο ήμουνα έξω δεν υπήρχε καθόλου αέρας. Ήταν άπνοια. Μπαίνω μέσα και στροβιλίζεται ο αέρας. Ακούγεται απ' έξω σαν όλο το σπίτι να δονείται από αέρα. Αυτό ρε μαλάκα. Σου γαμίσω. Το είδες αυτό που έγινε. Κοίτα εδώ πόσο πήγε, πόσο ανέβηκε. Τέρμα. Τέρμα οι δραστηριότητες. Έχει τερματίσει το όργανο. Τερμάτισε στα κόκκινα. Δεν πάει άλλο πιο πάνω. Τέρμα. Να, τώρα πέφτουνε. Βλέπεις με το που γίνεται κάτι έντονο. Α, και εδώ. Αισθάνομαι ότι δονείται όλο το σπίτι. Όταν μπήκα μέσα, δεν υπήρχε ο παραμικρός αέρας. Ξαφνικά, έξω ο αέρας γίνεται της πουτάνας. Και βέβαια, νιώθω τις έντονες δραστηριότητες του σπιτιού. Το σπίτι αυτό δεν κατοικείται από άνθρωπους. Εδώ είναι μια πύλη που έχει ανοίξει και φιλοξενεί πνεύματα, 100%. Ακούγεται σαν μια γυναικεία φωνή, σαν να κλαίει μια γυναίκα. Απίστευτο αυτό. Ακούγεται ξεκάθαρα γυναικείο κλάμα. Άκου. Πάμε και στα άλλα επίπεδα να δούμε. Δεν έχω νιώσει περισσότερη ένταση σε τέτοια σπίτια που κάνουμε έρευνες όσο σε αυτό. Τέτοια περίπτωση ποτέ δεν έχω ξανααντιμετωπίσει.
Τα πάντα εδώ μέσα είναι ανατριχιαστικά. Νιώθεις έντονα τον τρόμο και το φόβο εδώ μέσα. Αισθάνομαι ότι παντού υπάρχουν μάτια και δραστηριότητες. Άκου πώς κάνει όλο το σπίτι. Γαμίσο. Αλλά κάτι γίνεται. Είναι φυσιολογικά όλα αυτά. Βρίσκομαι σπίτι μου και είναι 3 η ώρα τα ξημερώματα. Τα φαινόμενα με ακολουθούν και έχουν γίνει πολύ πιο έντονα. Επιστρέφω. Νομίζω ότι δεν πρέπει να κάτσουμε και δύο εδώ. Νομίζω ότι πρέπει να φύγεις και να με αφήσεις μόνο μου. Δεν πρέπει να πάρουμε το ρίσκο και οι δύο. Και θα παρατηρήσω και καλύτερα τα φαινόμενα. Νομίζω ότι είναι ώρα να φύγεις, να πάρεις τα πράγματα, να μου δώσεις σε μένα την κάμερα και εσύ να φύγεις. Εγώ νομίζω ότι δεν είναι να σε αφήσω μόνος τώρα εδώ. Εδώ είναι λίγα και επικίνδυνα. Όχι, όχι, να το κάνουμε γιατί νομίζω ότι έτσι καλύτερα θα παρατηρήσω τα πράγματα με πιο ηρεμία και δεν νομίζω ότι πρέπει να ρισκάρουμε και δύο. Εδώ είναι σίγουρα. Δώσ' την κάμερα σε μένα. Σίγουρα. Ναι. Πάρ' τα πράγματα εσύ όλα, μάζεψέ τα πράγματα
Και νομίζω ότι πρέπει να φύγεις. Λοιπόν, εντάξει. Πάμε, αν πας μέχρι πάνω όμως, Πάμε μαζί μέχρι έξω και θα γυρίσω εγώ πίσω. Ήρθε η ώρα να αντιμετωπίσω τους δικούς μου φόβους. Λοιπόν, εδώ μέσα γύρισα μόνος μου. Δεν ξέρω πόσο θα αντέξω. Σίγουρα σε ένα τέτοιο χώρο οι συνθήκες είναι πολύ δύσκολες. Και δεν ξέρω πόσο θα κάτσω. Αλλά σίγουρα θα παρατηρήσω όλο το σπίτι σιγά σιγά με ηρεμία. Αυτό δεν μου αρέσει. Δεν μου αρέσει καθόλου. Δεν ξέρω αν ακούγεται στην κάμερα, σαν ουρλιαχτό είναι. Κλάμα. Δεν μου αρέσει αυτό καθόλου. Γαμίσου. Άρα κλειδώθηκα μέσα. Ανοίγει η πόρτα. Ανοίγει η πόρτα. Έκλεισε η πόρτα και δεν ανοίγει. Απίστευτο. Εγκλωβισμένος μέσα. Βέβαια έχει άλλες εξόδους να βγω. Έχει πόρτα ανοιχτή από εκεί. Εδώ μέσα νιώθω ότι έχει σταματήσει ο χρόνος. Σαν ένα πέπλο σκοτεινό να έχει καλύψει την ψυχή μου. Μια έντονη πίεση στο μυαλό μου. Δεν μπορώ να περιγράψω με λογική όλα αυτά που νιώθω. Είναι σαν να έχω κατέβει σε ένα άλλο επίπεδο ύπαρξης. Όλα είναι παράλογα και σκοτεινά. Μέσα στο κεφάλι μου ακούω φρικιαστικούς ήχους. Αισθάνομαι παρουσίες και σκιές παντού γύρω μου. Κάνω μια περιστροφή για να δείξω ότι είμαι μόνος μου μες στο χώρο. Δεν είναι και ότι καλύτερο, αλλά είναι μια πολύ καλή ευκαιρία το να αντιμετωπίσω μόνος μου και τις δικές μου φοβίες, αλλά και τις συνθήκες που δημιουργούνται εδώ μέσα σε αυτούς τους χώρους και να καταλάβω περισσότερο το τι μπορεί να συμβαίνει και να καταγράψω βέβαια κάθε δραστηριότητα με απόλυτη ηρεμία και ησυχία. Ακούγεται ένα ουρλιαχτό, σαν κλάμα. Οι δραστηριότητες σε αυτό το σπίτι είναι πολύ έντονες. Αυτό δεν είναι φυσιολογικό. Ακόμα κουνιέται.
σταμάτα. Δεν σταματάει. Καρέκλα δεν σταματάει να κουνιέται. Αυτό δεν είναι από αέρα. Αυτό σε καμία περίπτωση δεν είναι από αέρα. Κάθε θόρυβος εδώ μέσα είναι διαφορετικός, σαν να έχει βγει από τα έγκατα της γης. Δεν ανοίγει η πόρτα. Κάθε αντίδραση που κάνω, κάθε κίνηση που κάνω σε αυτό το σπίτι γίνεται μια αντίδραση. Ο αέρας φυσάει λυσασμένα έξω. Τα πράγματα γύρω μου είναι σαν να έχουν μολυθεί με κάτι κακό. Αυτό το κτίριο είναι γεμάτο αντικείμενα που δεν έχουν καμία αρμονία μεταξύ τους. Τα πάντα μέσα σε αυτό το παλιό κτίριο είναι μπερδεμένα, σαν να φιλοξενούσε ανθρώπους παρανοϊκούς που είχαν χάσει κάθε λογική. Σου γάμισο. Ό,τι πιο ανατριχιαστικό έχω ζήσει.
Κάτι σατανικό παραμονεύει δίπλα μου, σαν να θέλει να με τραβήξει βαθιά μέσα στη γη. Ταχτήκανε πάνω μου πράγματα. Τι καταραίει. Πέφτουν όλα τα αντικείμενα. Όπου πλησιάζω πέφτουν τα πάντα. Να φύγω από αυτό το χώρο, θα κατέβω στον κατώτερο χώρο, στο πιο κάτω επίπεδο. Νομίζω ότι μπορώ να κάτσω άλλο εδώ. Παιδικά δωμάτια με παιχνίδια και ταυτόχρονα όργανα γυμναστικής. Κουζίνα με σκεύη μαγειρέματος μαζί με πίνακες ζωγραφικής, με ανθρώπινες μορφές χωρίς πρόσωπο. Να βρίσκεσαι σε έναν χώρο τέτοιο μόνος με διάφορες δραστηριότητες δεν είναι και το καλύτερο. Συγκρούονται τα συναισθήματά μου με τη λογική. Είμαι σε έναν χώρο εκθετημένος έτσι, χωρίς καμία ασφάλεια. Δεν έχω κανέναν, αν θα συμβεί κάτι, να μπορεί να με βοηθήσει. Οπότε προσπαθώ όσο μπορώ να έχω ψυχραιμία και λογική, να αντιμετωπίσω κάθε περιστατικό με λογική για να μπορέσω να φύγω από αυτό το χώρο. Ο πανικός σίγουρα δεν θα με βοηθήσει αν αφήσω τον εαυτό μου να βγάλει τα συναισθήματα που νιώθω. Ο φόβος μου είναι πολύ μεγάλος, όπως και η αγωνία μου το τι θα συμβεί, αν θα μπορέσω να φύγω από αυτό το χώρο. Η πόρτα, η μία έκλεισε σαν να κλείδωσε, δεν με αφήνει να βγω. Ευτυχώς έχει πολλές εξόδους το συγκεκριμένο συγκρότημα και υπάρχουν ανοιχτές εισόδους.
Ακούγονταν θόρυβος από εδώ. Σου γαμίσω. Αυτό είναι Αθήνα. Η κούκλα πάει να σηκωθεί. Η κούκλα πάει να σηκωθεί. Όχι ρε εσύ. Σηκώθηκε η κούκλα. Αδιανόητο. Δεν το χωράει η λογική μου. Είναι πέραν από τη λογική μου. Όλα αυτά που συμβαίνουν εδώ. Το συγκρότημα αυτό το έχει τόσα επίπεδα που είναι λαβύρινθος. Το βράδυ ειδικά, τη μέρα κάτι βλέπαμε όταν είχαμε έρθει το πρωί. Τώρα το βράδυ δεν βλέπω τίποτα. Δεν μπορώ να καταλάβω, χάνω τον προσανατολισμό μου. Η μυρωδιά είναι να πέσει. Είναι τόσο τοξική η μυρωδιά εδώ μέσα. Δεν έχω δύναμη να κάτσω περισσότερο σε αυτό το χώρο. Δεν ξέρω, οι αντοχές μου αρχίζουν και τελειώνουν. Τόσο σατανικά εδώ μέσα. Τόσο τοξικά όλα. Κρεβατοκάμαρα. Τελειώνουν οι μπαταρίες των φακών που έχω, της κάμερας. Οπότε νομίζω ότι το πιο λογικό είναι να φύγω. Δεν έχω άλλες αντοχές. Με κάτω από 5% σε ρεύμα μπαταρίας και κάμερας. Οπότε ήρθε η ώρα να αποχωρήσω. Δυστυχώς πρέπει να περάσω από την κούκλα. Φεύγω από το κτίριο, τρομαγμένος, σαν να έχει μολυθεί η ίδια μου ψυχή. Δεν έχω ξανανιώσει ποτέ στη ζωή μου μεγαλύτερο τρόμο. Νιώθω σαν να ήρθα αντιμέτωπος με το ίδιο το κακό. Μία λέξη που πολλές φορές είχα αναφέρει.
αλλά ποτέ δεν είχα καταλάβει το μέγεθος που μπορεί να υπάρχει το κακό στον κόσμο μας. Αφήνω πίσω μου ό,τι πιο σκοτεινό έχω ζήσει, με ελάχιστες απαντήσεις για το πώς μπορεί αυτό το μέρος να έχει μολυθεί τόσο πολύ. Ίσως να είναι μια πύλη κατώτερου κόσμου, που ζουν δαίμονες και έχει ανοίξει για κάποιο σκοπό που δεν μπορούν να κατανοήσουν. Θα πρέπει στο επόμενο χρονικό διάστημα να ψάξω σε πιο βαθιά κλιμάκια για να βρω τη λύση, στο να κλείσει μια για πάντα αυτή η πύλη του κακού.